Γεια σας και χαρά σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε μπαλόν. Πρώτα, παίρνετε ένα σπαθάκι μικρό, το κόβετε έτσι και διαλέγουμε ένα χρώμα. Εγώ θα πάρω μπλε μπαλόνι, γαλάζιο. Ναι, φαίνεται μπλε αλλά είναι γαλάζιο. Και κλείνουμε καπάκι. Και κόβουμε. Και να το μπαλόν. Και μπορούμε να φτιάξουμε και κάτι. Κάτσε γιατί με... Η κολλή της Βασιλικής η Αγελά. Αγελάδα είναι η κολλή της. Άκου. Παπά, το περίμενε.